Και σήμερα για μια φορά είμαστε μαζί με τον Hunger Gamer. Γεια σας παιδιά. Και σήμερα θα δείξουμε τη συλλογή μας από games του PSP. Μπορείτε να ξεκινήσουμε. Εδώ είναι το Open Season. Είναι ένα πολύ καλό παιχνίδι. Γίνεσαι μερικά ζώα και κάνεις κάτι, μια αποστολή, νομίζω κάτι τέτοιο. Δεν το έχω πολύ παίξει. Εδώ είναι το Star Wars. Να, αυτό το είχα δείξει και εδώ. Ναι, αλλά στο PlayStation 3 είναι βασικά τίποτα. Άγγιχα. Εδώ είναι το God of War Chains of Olympus. Το Chains of Olympus που έχει αναδειχθεί ως Game of the Year, Game of the Year Awards και Best of 2008. Το Spider-Man, το 3. Το PES 12 που όταν το πρώτο πήρα το έκαψα ειλικρινά. Το South Africa, το 2010. Τα κουμπιά είναι σαν το FIFA. Πολύ καλό παιχνίδι. Ναι, λογικό να είναι σαν το FIFA κάπου, γιατί έχουν τις FIFA. Ναι, σωστά και αυτό. Το Gran Turismo... Κάτσε, δεν μπορώ. Όχι, λοιπόν, κάτσε. Τώρα θα δεις. Εδώ θα το δείχνεις. Α, εντάξει. Ωραία. Simulator. Δεν ξέρω ποιο Gran Turismo είναι. Τέλος πάντων. Το Simulator. Το FIFA 11. Το είχα πάρει μαζί με το PSP. Εδώ είναι σε θήκη, ξέρω εγώ, από την Αμερική το είχα πάρει. Το God of War, Ghost of Sparta. Εδώ είναι το PES 11. Εδώ το WWE 2010. SmackDown εναντίον Raw. Εδώ είναι το Toy Story, η θήκη, αλλά το από μέσα. Είναι το Pro Evolution το 2009. Το έχει χάσει ο Βλάκας. Πολύ παλιό. Εδώ πέρα είναι το Prince of Persia. Είναι ωραίο το Prince of Persia. Ναι, όχι, πλάκα, ωραίο είναι. Ναι, γιατί εγώ δεν έχω παίξει πολλά. Έχει πολλά αίματα. Σαν το Mortal Kombat. Θα και τι αίμα. Εδώ είναι το PES 2014 που το κακό στα PSP είναι στα PES ότι δεν έχει το Europa League, έχει μόνο το Champions League. Ναι. Τέλος πάντων. Ενδιαφέρον. Το X-Men, το Origins Wolverine. Α, και εγώ το έχω αυτό νομίζω, στο PSP, στο PS2 νομίζω. Αυτό τι σημαίνει, το Essentials. Νομίζω έκδοση στο PSP κάτι. PSP. Εδώ είναι το Avatar, The Game. Είναι... Από την ταινία δεν είναι αυτή. Ναι, φαντασμαγορικό ξέρω εγώ. Ναι. Το Assassin's Creed Bloodlines. Τα γραφικά είναι πάρα πολύ καλά. Και το Lara Croft Tomb Raider Anniversary. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Εδώ έχουμε το NBA 2K12 που είναι Selling Rated First NBA Video Game. Εδώ είναι το Medal of Honor of Heroes 2. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Το έχω τερματίσει πολλές φορές. Δεν έχεις να κάνεις και τερματίζεις. Το Grand of Hero. Το Tekken 6. Δεν έχει βγει νομίζω το Tekken 7. Δεν ξέρω. Το Pirates of... Εγώ στο PS2 έχω το Tekken 5 νομίζω. Of the Caribbean. Dead Man's Chest. Αυτό υπάρχει και σε ταινία. Η καρδιά του νεκρού. Νομίζω έτσι λέγεται. Το Dead Man's Chest είναι το σεντίκι του νεκρού. Ναι. Μέσα ήταν η καρδιά όμως αυτού Ναι. με τα πλοκάμια, με τα πόδι. Και το Crash of the Titans. Σαν τη κυρά των Αγγλικών. Και όχι γάμο, τις έχω γράψει και σε χαρτί ποιο είναι το κανάλι μου. Εδώ πέρα είναι το Toy Story που Είναι το δικό μου όμως. Ναι, μέσα είναι το Toy Story. Μην το βάζω πάνω, θα τα μπερδέψουμε, βάλτε και δίπλα, ωραίος. Εδώ είναι το Metal Πολύ γαμάτο αυτό. Solid Peace Walker.
Πολύ γαμάτο αυτό το παιχνίδι. Αυτό δεν είναι σαν το PS3. Ναι, αλλά το PS3 είναι περσινό. Και ήταν. Gran Turismo. Και μετά βγήκε Game of the Year της. Α, όχι, ούτε το Gran Turismo. Tekken 6. Κι εγώ το Tekken. Ultimate Πολύ γαμάτο Alliance αυτό. 2. Αυτή είναι εκδικητέ, όχι. Ναι, οι εκδικητές είναι μέσα. Δεν το SmackDown vs Raw το 2011. Εδώ εντάξει, κάτσε, δώστε μου. Εδώ μεταξύ έχει σπάσει. Τσεκάρτε εδώ. Εδώ έχει σπάσει γιατί το είχα κάψει τρελά και η μάνα μου εκνευρίστηκε και το πάταγε κάτω. Αλλά εντάξει, κατάφερα να σώσω τουλάχιστον την κασέτα. Το Vice City Stories Grand Auto. Να βλέπετε πώς φαίνεται εκεί το χαλασμένο του κουτάκι. Εδώ είναι το Iron Man 2 The Video Game. Πολύ γαμάτο κι αυτό. Αυτό το είχα νοικιάσει από ένα μαγαζί για το PlayStation το 2. Αυτό είναι Ναι, γαμάτο. σε ταινία αυτό έχει βγει. GeForce. Πολύ γαμάτι. Η ταινία είναι πολύ γαμάτι και το παιχνίδι. Το παιχνίδι, στην αρχή βαριέσαι να το ξεκινήσει, αλλά αν το αρχίσει με τα κολλάζει, δεν υπάρχει περίπτωση να το τερματίσει. Είναι το Ben 10 Protector of Earth. Ακούστε, εγώ αυτό το Αυτό έπαιζα. μου άρεσε πάρα Αυτό το πολύ. έπαιζα όταν ήμουν πιο μικρό. Όταν ήμουν πιο μικρό ήταν γαμάτο. Τώρα θα βαρεθώ αν το Ναι, ξαναρχίσει. αυτό σου λέω ότι και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Harry Potter and Αυτό the Goblet of Fire. είναι ωραίο αν σας αρέσει ο Harry Potter. Εμένα ήταν δώρο, αλλά. Και Εντάξει, εγώ έχω ένα του Harry Potter, αλλά δεν το βρίσκα. Όχι, δεν είναι το Goblet. Το εκτιμώ ότι μου το πρόσφερα αυτό σαν δώρο, αλλά εντάξει, δεν μ' άρεσε τόσο. Το έπαιξα. Και- Ωραίο παιχνίδι ήταν, απλώς εγώ δεν τα καταλάβαινα. Εγώ ήμουν νουμπάς. Ωραία, και το Capcom Classic Collection, εκεί έχει πολύ γαμάτα παιχνίδια, πιο παλιά εποχής. Πόσα παιχνίδια είναι? Νομίζω. Όχι. Όχι, είναι κοντά στα 100. Αλλά είναι πιο παλιά. Ξέρω. Να, κάτσε, κάπου εδώ το λέει. Έχει παιχνίδια από το 1942-1943. Ναι. Αλλά δύο τα παιχνίδια είναι 1942-1943 μέχρι το 1990. Yeah! Όταν σας άρεσε κάτι να... Α, ναι. Να δει, βασικά. Κάτσε τώρα, πες κάμερα. Κράτα! Είναι για όσους δεν ξέρουν, που μόνο κανένα κορίτσι θα ξέρει. Αυτό είναι το PSP. Εγώ έχω την... αυτή είναι η θήκη, αλλά ο Βλάκας ο Hunger Game είναι χρωματίσει. Ναι, ο αδερφός μου. Ο αδερφός, εντάξει. Ο Άρης ο Βλάκας. Ναι. Ωραία, οπότε σας έκανα like, comment και subscribe. Γεια σας!